Πάντα η πραγματικότητα μας ελέγχει, αλλά τώρα νομίζω ότι έχει ξεπεράσει κάθε όριο. Γίνεται επικίνδυνη. Αν μη τι άλλο, δυσκολεύουν πολύ τα πράγματα. Προηγουμένως μας είπαν ότι 11 η ώρα λίγο θα σταματάνε και οι μουσικές κτλ. Κάποια στιγμή θα απαγορεύεται και να βγαίνουμε έξω. Συνάντηση πάνω από 5 άτομα κτλ. Να τα σκεφτούμε αυτά. Θα το πελετήσουμε μετά το κεφαλάκι. Και κρατήσαμε το κεφαλάκι, να σας πούμε και το Ζαραθούστρα. Έχει να φτιάξει φορτίο, Κωνσταντή. Ορίστε και ο Νίτσε, έτοιμος. Μου αρέσουν οι μεγάλοι καταπρονητές, γιατί είναι τα μέλη της επιθυμίας για την απέναντι όχθη. Μου αρέσει αυτός που σπατανάει την ψυχή του, που δεν θέλει να του κάνει ευχαριστώ, που πάντα χαρίζει και δεν θέλει να συντηρηθεί. Μου αρέσει εκείνος που ντρέπεται όταν τον εκδόθηκε. Είμαι ένας κατοκλέφτης λοιπόν, γιατί θέλει να καταστραφεί. Μου αρέσει εκείνος που η ψυχή του είναι βαθιά ακόμα και μέσα στην πληγή του και που μπορεί να καταστραφεί και από ένα παραμικρό βίωμα. Έτσι διασχίζει τρόφιμα το ποτάμι. Πείτε τους αγαθούς και τους δίκαιους, ποιο μισούνε περισσότερο, αυτόν που συντρίβει τις πλάκες των αξιών τους, τον καταστροφέα, τον εγκληματία. Αυτός όμως είναι εκείνος που δημιουργεί. Σας το λέω, πρέπει να έχει κανείς μέσα του το χάος για να γεννήσει ένα χορευτικό αστέρι. Η σοφία των δασκάλων και των σοφών της αρετής λέει να αγρυπνάτε για να κοιμάστε καλά. Αυτή είναι η σοφία του δίχως όνειρα ύπνου. Μακάρι είναι σταμένοι, γιατί γρήγορα θα τους πάρει ο ύπνος. Σας το λέω, πρέπει να έχει κανείς μέσα του το χάος για να γεννήσει ένα χορευτικό αστέρι. Ευτυχώς που δεν υπάρχει άλλο συγκρότημα μετά, οπότε καταλαβαίνεις πως θα πιάσει το μικρόφωνο. Θα του γλιστράει. Παρέα ό,τι πρέπει.